Πετύχει και πάλι ένα καλάθι, βεβαίως έμεινε και αρκετή ώρα έξω ο Χατζιβρέντας, ο οποίος έχει 17 πόντους. Κακιούζης θα γίνει το λάθος, τελειώνει και το πρώτο ημίχρονο, ο Ηρακλής μπροστά και πάλι με 8 πόντους, ενώ η ΑΕΚ είχε καταφέρει, βελτιώνοντας αρκετά την άμυνά της, να κατεβάσει τη διαφορά μέχρι και τους 4, αλλά το τρίποντο από τον Χατζιβρέντα δίνει και πάλι μια διαφορά 8 πόντων. Έτσι τελειώνει το πρώτο ημίχρονο, και ενώ ο Ιβκοβιτς τα λέει σε έντονο ύφος στον Χάνσελ. Εσείς ξαναβλέπετε το τελευταίο καλάθι για το πρώτο ημίχρονο ήταν αυτό το εύστοχο σούτ 3 πόντων του Νίκου Χατζιβρέντα. Εδώ και η γενική στατιστική εικόνα για το πρώτο 20 λεπτό, με τον Ηρακλή να έχει πολύ καλά ποσοστά τόσο στις βολές όσο στα δίποντα, όσο και στα τρίποντα. Την ΑΕΚ να υστερεί στα τρίποντα, να είναι καλή στα δίποντα και στις βολές. Στα rebound υπάρχει μια σχετική ισορροπία, ένα παραπάνω ο Ηρακλής. Στα λάθη 2 περισσότερα οι παίκτες της ΑΕΚ, ενώ έχουν δώσει και 3 assist παραπάνω. Αυτά για το πρώτο ημίχρονο. Να επιστρέψουμε στα στούντιο του Super Sport. Θα είμαστε και πάλι μαζί σε 10 περίπου λεπτά για το δεύτερο ημίχρονο. Η 20η αγωνιστική έρχεται. Το Super Sport μεταδίδει 3 μεγάλες αναμετρήσεις. Το Σάββατο η επικίνδυνη έξοδος του Παναθηναϊκού στον Πύργο κόντρα στον Πανηλιακό. Την Κυριακή Όφι ΠΑΟΚ στη μάχη για την παραμονή και την Ευρώπη. Και τη Δευτέρα ΑΕΚ Ολυμπιακός στη σύγκρουση που κόβει την ανάσα. Πανηλιακός Παναθηναϊκός το Σάββατο. Την Κυριακή Όφι ΠΑΟΚ και τη Δευτέρα ΑΕΚ Ολυμπιακός. Αποκλειστικά και ζωντανά στο Super Sport. Ζήσε στο ρυθμό του ποδοσφαίρου. Παίξε Sport Manager στο supersport.gr. Γίνε manager. Φτιάξε την ομάδα σου. Νιώσε την αγωνία του πάντου. Κάνε μεταγραφές. Πάρε μέρος παρέα με Coca-Cola στο συναρπαστικό παιχνίδι και κέρδισε κάθε εβδομάδα δώρα από τα One Way Tecmo Store. Το παιχνίδι προβλέπεται συναρπαστικό. Αποκλειστικά στο supersport.gr, το απόλυτο αθλητικό πόρταλ. Το ντέρμπι μισός τίτλος της Πριμέρα Division μόνο στο Super Sport. Deportivo Real Madridis. Πρωταθλήτρια Ισπανίας και πρωταθλήτρια Ευρώπης στο πιο κρίσιμο σταυροδρόμι της σεζόν. Deportivo Real Madridis. Το βράδυ του Σαββάτου, αποκλειστικά και ζωντανά στο Super Sport. Αν μπορείς να κρατήσεις τα λογικά σου όταν όλοι τριγύρω σου τα έχουν χαμένα. Αν μπορείς να εμπιστευτείς τον εαυτό σου όταν ο κόσμος δεν σε πιστεύει. Αν μπορείς να περιμένεις χωρίς να χάνεις την υπομονή σου. Αν μπορείς να ονειρεύεσαι και να μην είσαι δούλος των ονείρων σου. Αν μπορείς να αντικρίζεις το θρίαμβο και την ήττα με τον ίδιο τρόπο. Όταν δεν σου έχει απομείνει τίποτα παρά μονάχα η θέληση, τότε ο κόσμος όλος θα σου ανήκει. Και κάτι ακόμα, πιο πολύ. Θα είσαι αληθινός πρωταθλητής. Super Sport, το κανάλι των πρωταθλητών. Το κορυφαίο ζευγάρι των αγγλικών γηπέδων την τελευταία τετραετία χορεύει ξανά σε ρυθμούς ντέρμπι. Manchester United Arsenal. Για το γόητρο και την ουσία. Το θέαμα και την κατάθεση αποδείξεων. Manchester United Arsenal. Το μεσημέρι της Κυριακής ζωντανά στο Super Sport 2. Αποκλειστικά στη Nova. Τελικά ήταν γραφτό να γίνουν όλα μαζί. Το Μάρτιο, τα μεγάλα ντέρμπι ποδοσφαίρου και μπάσκετ δίνονται παρόν στο Super Sport. Ωραία προσπάθεια. Ένα απίθανο καλάθι.
Τελικά είναι γραφτό να τα βλέπεις μόνο στο κανάλι των πρωταθλητών. Μάρτιος, μήνας ντέρμπι στο Supersport. Η εκπομπή με τον Φίλιππο Συρίγο Super Basket. Κάθε Κυριακή σας βάζει στον παλμό του πρωταθλήματος της Α1 με καλεσμένους στο στούντιο, αποκλειστικές συνεντεύξεις, παρασκήνια και τις θεαματικότερες στιγμές των αγώνων. Super Basket στο Super Sport για να είστε μέσα στο παιχνίδι. Ζήσε στο ρυθμό της Α1. Sport Manager. Παίξε μπάσκετ στο supersport.gr. Γίνε manager. Φτιάξε τη δική σου Dream Team. Παίξε με τη ψυχή σου. Άκου το ένστικτό σου. Πάρε μέρος παρέα με τη Sprite στο Sport Manager και κέρδισε κάθε εβδομάδα δώρα από τα One Way Techno Stores. Πλούσια δώρα και εκπλήξεις από τη Sprite θα περιμένουν τους τελικούς πρωταθλητές. Αποκλειστικά στο supersport.gr. Το απόλυτο αθλητικό πόρταλ. Ο Παναθηναϊκός χρειάζεται μόνο νίκη για να διατηρήσει την επαφή του στην κορυφή της Α1 απέναντι στην ενθουσιώδη νεανική ομάδα του Πανιωνίου. Ένα μεγάλο ντέρμπι αυτή την Κυριακή στις 5 από το Supersport. Την ίδια ώρα στη Νεάπολη, ο ουραγός Μακεδονικός περιμένει έτοιμος για την έκπληξη τον Ολυμπιακό.
Δείτε την Κυριακή από το Supersport Παναθηναϊκός Πανιώνιος και από το Supersport 2 Μακεδονικός Ολυμπιακός. Αποκλειστικά και ζωντανά στο κανάλι των πρωταθλητών. Τώρα τα αθλητικά έχουν το δικό τους παιχνίδι. Supersport Game. Interactive παιχνίδι για όλους τους φίλους των σπορ. Δοκιμάστε τις γνώσεις σας σε ένα quiz αθλητικών ερωτήσεων. Όταν δείτε το σήμα του Supersport Game στους αγώνες της Α1 μπάσκετ, πατήστε OK. Απαντήστε σωστά στις 4 ερωτήσεις και μπείτε στην κλήρωση για πολλά και πλούσια δώρα. Supersport Game. Το παιχνίδι των πρωταθλητών. Μόνο στο Supersport. Αποκλειστικά στην Nova. Η σκληρή της Νέας Υόρκης κόντρα στην πιο θεαματική ομάδα του NBA, του Sacramento Kings, τον Wember στο Γιάκοβιτς Δίπτας. Η αντιπαράθεση της δύναμης με το θέαμα αυτή την Κυριακή στις 7.30 το απόγευμα από το Supersport 2. Αποκλειστικά στην Nova. Σας αρέσει να χάνετε? Ούτε σε αυτούς. Μην χάσετε 4 συνεχόμενα ντέρμπι που θα κρίνουν το πρωτάθλημα ανάμεσα στις ομάδες που δεν πρέπει να χάσουν. ΑΕΚ Ολυμπιακός, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ. Δείτε τα όλα ζωντανά και αποκλειστικά μόνο στο Supersport, το κανάλι των πρωταθλητών. Βλέπετε Supersport. Επιστρέψαμε και πάλι στην Θεσσαλονίκη, στο Ιβανόφιο, για το δεύτερο πλέον ημίχρονο του αγώνα ανάμεσα στον Ηρακλή και την ΑΕΚ. Ο Ηρακλής που προηγείται με 8 πόντους, 36-28 από το πρώτο ημίχρονο. Ο Ηρακλής που είχε ένα καταπληκτικό πρώτο δεκάλεπτο, τότε που κατάφερε να δημιουργήσει και μια διαφορά 10 πόντων, η οποία ήταν η μεγαλύτερη μέχρι τώρα στο παιχνίδι, στο 1 λεπτό 23-13, με μεγάλο πρωταγωνιστή, ηγετική φυσιογνωμία στο πρώτο δεκάλεπτο τον Νίκο Χατζιβρέντα, τότε που είχε πετύχει 14 πόντους. Στη συνέχεια για κάποια στιγμή ο Ηλίας Αρμένης τον έβγαλε, τον άφησε για αρκετή ώρα έξω και στο δεύτερο δεκάλεπτο πέτυχε μόνο 3 πόντους αρχηγός του Ηρακλή. Εδώ βλέπετε την κόντρα των playmaker, Καράσεφ εναντίον Στεφάνοφ. Ο Καράσεφ μέσω όρο πόντων 9,2-11,6 ο Στεφάνοφ. Στις βολές 86% για τον playmaker του Ηρακλή, 89% για τον playmaker της ΑΕΚ. Στα δίποτα 53% ο Καράσεφ, 60% ο Στεφάνοφ. Στα τρίποτα 44% ο Ρώσος, 42% ο Σκοπιάνος. Η ΑΕΚ που είχε το καλύτερο της διάστημα, τηρουμένων των αναλογιών βεβαίως μέχρι τώρα, διότι η ΑΕΚ σίγουρα δεν έχει παίξει στο επίπεδο που την έχουμε συνηθίσει να παίζει. Το καλύτερο της διάστημα ήταν ένα 3-4 στο δεύτερο ημίχρονο, τότε που κατάφερε να κατεβάσει την διαφορά στους 4 πόντους. Ο Ηρακλής όμως ξέφυγε και πάλι με τη λήξη του ημιχρόνου, με εκείνο το τρίποντο του Χατζιβρέντα που ήταν και η μοναδική του πόντη στο δεύτερο δεκάλεπτο του παιχνιδιού. Βλέπετε πλάνα από τις κερκίδες. Σε λίγο θα έχουμε το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Οι διαιτητές που κάτι λένε τώρα με τους ανθρώπους του Ηρακλή εκεί στον πάγκο των γηπεδούχων. Και εσείς βλέπετε το τελευταίο καλάθι του πρώτου ημιχρόνου, αυτό το σουτ 3 πόντων, το εύστοχο από τον Νίκο Χατζιβρέντα. Εδώ ο Ηλίας Αρμένης με τους παίκτες του για τις τελευταίες οδηγίες πριν ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Το ίδιο γίνεται και στον άλλο πάγκο
με τον Ιβκοβιτς και τους παίκτες ΣΑΕΚ. Εδώ η σκόρερ μακράν πρώτος ο Χατζιβρέτας με 17, αφού ο δεύτερος είναι, ή μάλλον στην δεύτερη θέση το σκόρερ είναι ο Στεφάνοφ, ο Μπέτς, ο Κακιούζης με 6, ο Νάκητς έχει πετύχει 5, από 4 ο Καράσεφ, ο Παπαδόπουλος και ο Μιούσεφ. Σε λίγο λοιπόν θα έχουμε το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, το τζάμπολ. Από ό,τι βλέπω στην πεντάδα του Ηρακλή θα είναι ο Παπαδόπουλος, ο Καράγκουτης, ο Νάκητς, ο Καράσεφ και μάλλον ο Χατζιβρέτας. Για την ΑΕΚ ο Κουκλουάη, ο Χάμινγκ, ο Τικούδης, ο Στεφάνοφ και ο Κακιούσης. ...36-28 λοιπόν. Ο Ηρακλής ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο με ένα πλεονέκτημα 8 πόντων σε αυτό το πολύ μεγάλο παιχνίδι της 16ης αγωνιστικής εδώ στο Ιβανόφιο για το πρωτάθλημα της Α1 κατηγορίας. Στο τζάμπολ ο Παπαδόπουλος με τον Ντικούδη. Ο Παπαδόπουλος κέρδισε, ο Χατζιβρέτας, ο Καράκουτης και τώρα ο Κάρας. Μπάλα είναι για τον Ηρακλή, αφού προσπάθησε να κλέψει ο Χάμινγκ. Καράσα, Καράγκουτης, Νάκητς, το σουτ για 2 είναι εύστοχος. 38-28, έχουμε ισοφάριση της μεγαλύτερης διαφοράς στο παιχνίδι για τον Ηρακλή, που είναι και πάλι μπροστά με 10 πόντους. Κουτλουάι, Χάμινγκ με τον Παπαδόπουλο, βήματα νομίζω πως έκανε, μετράει το καλάθι, αλλά έχω την εντύπωση ότι ο Ολλανδός πριν σηκωθεί για να σουτάρει έχει κάνει βήματα. Εδώ βλέπετε και πάλι, βλέπετε αυτό το πηδηματάκι το οποίο δεν είδαν οι διαιτητές, έτσι μέτρησε το καλάθι. 38-30 μείωσε η ΑΕΚ. Καράκουτης, Νάκητς, το σουτ για 3 τώρα, το rebound από τον Κουτλουάι. Κουτλουάι που θέλει να φτάσει σε ένα κοντινό σουτ, θα στοχίσει, έχει σπρώξει ο Ντικούδης σε επιθετικό φάουλ. Η μπάλα είναι για τους παίκτες του Ηράκλειου. Ξανά εδώ το σπρώξιμο του Ντικούδη στον Καράκουνη. Καράσα, Χατζιβρέτας, Καράκουτης, ξανά ο Χατζιβρέτας, τον Κουτλουάι, επιθετικό φάουλ δίνει ο Καρούσης. Το δεύτερο φάουλ για τον αρχηγό του Ηρακλή. Από 1 τα ομαδικά σε αυτό το 1 λεπτό και 25 δευτερόλεπτα στο τρίτο δεκάλεπτο για τις δύο ομάδες. Στεφάνοφ. Κουτλουάι για τον Χάμινγκ. Θα πάρει και το επιθετικό rebound, το φάουλ από τον Καράγκουτη. Δικαίωμα για 2 βόλες. Ξανά η προσπάθεια του Χάμινγκ. Στόχισε αρχικά. Πήρε το επιθετικό rebound. Το Καράγκουτης κατέβασε τα χέρια του και έκανε το φάουλ. Ο Χάμινγκ εύστοχος στην πρώτη βολή, 38-31. Και 38-32 τώρα με τον Νάκητς στην επαναφορά για τον Καράσα. Ο Νάκητς και πάλι, ο Χατζιβρέτας. Πιέζει εκεί ο Κουτλουάι. Παπαδόπουλος. Χατζιβρέτας. Καράγκουτης πατώντας τη γραμμή των 6-25. Προσπάθησε για το επιθετικό rebound από τον Παπαδόπουλο, αλλά του κράτησε τα χέρια ο Χάμινγκ. Έτσι έχουμε φάουλ υπέρ του Ηρακλή. Σε ζώνη και πάλι άμυνα της ΑΕΚ.
Καράγκουτης θέλησε να δώσει για τον Παπαδόπουλο, αλλά αυτός δεν πρόλαβε να κάνει κίνηση, έτσι έγινε το λάθος. Και τώρα η ΑΕΚ που έχει την ευκαιρία να μειώσει. Με τον Ντικούδη που γυρίζει πολύ ωραία, δεν μπορεί να κόψει ο Παπαδόπουλος. 38-34. Καράγκουτης. Νάκιτς. Φάουλ από τον Κακιούζη. Τρίτο ομαδικό για την ΑΕΚ, πρώτο του Κακιούζη. 6-0 το σέρι για την ΑΕΚ στα τελευταία 111 δευτερόλεπτα. Και ξανά εδώ το φάουλ του Κακιούζη με την αριστερή πλευρά του κορμιού του. Παρατηρήσεις από το Σπυρίδωνος Παπαδόπουλο και Ντικούδη. Νάκιτς, Παπαδόπουλος, Καράγκουτης, πατώντας και πάλι τη γραμμή των 6-25, αλλά αυτή τη φορά εύστοχος, 40-34. Σταματάει το σερί της ΑΕΚ, εκείνο το 6-0 που της έδωσε τη δυνατότητα να κατεβάσει τη διαφορά στους 4 πόντους. Κουτλουάι, αμέσως το σουτ για 3, το επιθετικό rebound, αλλά η τάπα στον Κακιούζη από τον Παπαδόπουλο. Καράσε. Καράγκουτης. Χατζιβρέτας. Πάντα ο Χατζιβρέτας θα κάνει το λάθος και τώρα ο Στεφάνοφ στον ευνηδιασμό με πολύ μεγάλη ταχύτητα. 40-36. Τα λάθη για τους παίκτες του Ηρακλή συνεχίζονται και είναι πολλά. 12 μέχρι τώρα, όχι πως είναι λιγότερα για την ΑΕΚ, 11 και τώρα ακόμη ένα λάθος. Εδώ και το φάουλ από τον Παπαδόπουλο στον Κακιούζη. Ο λόγος στον Παναγιώτη με συγχωρείτε, στον Κωστή Μποτσέρ. Είναι αυτό για το οποίο φωνάζει από την αρχή του αγώνα ο Ηλίας Αρμένης, έχοντας δει το κατόρθωμα των άθλων της ΑΕΚ την περασμένη Πέμπτη κόντρα στην Μπενετών, όταν κατάφερε να γυρίσει και να κερδίσει το παιχνίδι για την Ευρωλίγκα. Στο σημερινό παιχνίδι φοβόταν πάρα πολύ να μην δεχθεί εύκολα καλάθια, κάνοντας λάθη στην πρώτη πάσα. Τελικά όμως δεν τα έχει αποφύγει αυτά. Ο Στεφάνοφ ευστόχησε στις δύο βολές και η διαφορά τώρα είναι στο καλάθι. 40-38. Η ΑΕΚ δείχνει ικανή να γυρίσει το παιχνίδι. Ο Νάκιτς προσπάθησε να απαντήσει γρήγορα, δεν τα κατάφερε. Δεν μπόρεσε ούτε ο Παπαδόπουλος να πάρει το επιθετικό rebound. Και τώρα ο Κακιούζης για τον Κουτλουάι. Η τάπα από τον Καράγκουτη. Η μπάλα θα είναι και πάλι για την ΑΕΚ. Ξανά εδώ η τάπα του Καράγκουτη στον Κουτλουάι. Και φάουλ από τον Καράγκουτη στον Ντικούδη. Ο Ντικούδης που έχει την ευκαιρία τώρα να φέρει το παιχνίδι στα ίσια, εφόσον ευστοχίσει και στις δύο βολές. Ο Δήμος Ντικούδης που έχει 5 πόντους και 4 κερδισμένα φάουλ, όπως βλέπετε να γράφει και η κάρτα. Άστοχο στην πρώτη βολή, το 40-38 παραμένει. Και 40-39 τώρα. Νάκιτς, Παπαδόπουλος, Καράσεφ, Καράγκουτης, θέλει να πλησιάσει, βγάζει για τον Νάκιτς, το σουτ για 3, επιθετικό rebound από τον Καράγκουτη, καινούργια επίθεση για τον Ηρακλή. Ο Χατζιβρέτα να παίρνει την εσωτερική και να φτάνει στο lay-up, αλλά στο χ ο Κουτλουάι τώρα. Την άλλη πλευρά για τον Κακιούζη, το σουτ για 3, το rebound από τον Παπαδόπουλο. Καράσεφ.
Καράγκουτη στο Χατζιβρέντα, προσπάθησε να κλέψει ο Κουτλουάη και τα κατάφερε. Θέλει να φτάσει στο lay-up, η τάπα από τον Καράγκουτη, ο Ντικούντης. Υπάρχει φάουλ, δεν θα μπορέσει να ευστοχίσει. Δικαίωμα για 2 βολές σε ένα διάστημα κατά το οποίο τα λάθη για τους παίκτες του Ηρακλή έρχονται το ένα πίσω από το άλλο και η ΑΕΚ έχει τώρα την ευκαιρία να περάσει και μπροστά στο σκορ. Ενώ εμείς βλέπουμε την τάπα, εδώ θα έπρεπε να μετρήσει το καλάτι, αφού η μπάλα είχε χτυπήσει το ταμπλό και μετά έκοψε ο Καράγκουτης. Το παιχνίδι συνεχίστηκε όμως και είχαμε το φάουλ μετά, 4ο φάουλ του Καράγκουτη πάνω στον Ντικούντη. Ο λόγος στον Κωστή Μπότσαρη. Ο Ηλίας Αρμένης έβγαλε τον Νίκο Χατζιβρέτα βλέποντας ότι είναι λίγο έξω από τα νερά του, περνώντας στη θέση του τον Διαμαντίδη. Πήρε προσωπικά στην άκρη του πάγκου τον νεαρό και του μιλούσε δίνοντάς του καταλληλότερες οδηγίες για να επιστρέψει όσο το δυνατόν καλύτερο στο παιχνίδι. Η ΑΕΚ μπροστά, ύστερα από το